Φόροι. Σε ποιον αρέσει να τους πληρώνει. Όμως είναι απολύτως απαραίτητη για μια λειτουργική κοινωνία. Φανταστείτε έναν κόσμο χωρίς φόρους, χωρίς σχολεία, νοσοκομεία, δρόμους ή αστυνομία. Θα επικρατούσε χάος. Οι φόροι είναι η κινητήριος δύναμη κάθε έθνους, χρηματοδοτώντας ζωτικές υπηρεσίες και διασφαλίζοντας την ευημερία των πολιτών του. Σκεφτείτε τους φόρους ως μια συλλογική επένδυση. Όλοι συνεισφέρουμε και σε αντάλλαγμα όλοι επωφελούμαστε. Από τη στιγμή που ξυπνάμε μέχρι τη στιγμή που κοιμόμαστε, οι φόροι αγγίζουν σχεδόν κάθε πτυχή της ζωής μας. Σε αυτό το δεύτερο μέρος της σειράς μας οικονομικά σε 6 λεπτά θα ρίξουμε μια πιο προσεκτική ματιά στο γιατί πληρώνουμε φόρους και πώς διαμορφώνουν τον κόσμο μας. Ένας από τους πιο κρίσιμους ρόλους των φόρων είναι η χρηματοδότηση βασικών δημόσιων υπηρεσιών, ξεκινώντας από την υγεία και την εκπαίδευση. Αυτοί οι δύο πυλώνες είναι θεμελιώδεις για μια κοινωνία που ευημερεί. Οι φόροι επιτρέπουν στις κυβερνήσεις να χτίζουν και να συντηρούν νοσοκομεία, να παρέχουν προσιτή υγειονομική περίθαλψη στους πολίτες και να διασφαλίζουν ότι όλοι έχουν πρόσβαση σε ποιοτική ιατρική περίθαλψη. Ομοίως, οι φόροι χρηματοδοτούν τα εκπαιδευτικά μας συστήματα. Από τα δημοτικά σχολεία έως τα πανεπιστήμια, οι φόροι πληρώνουν τους μισθούς των εκπαιδευτικών, τα σχολικά κτίρια, τα εκπαιδευτικά υλικά και τα ερευνητικά προγράμματα. Επενδύοντας στην εκπαίδευση, επενδύουμε στο μέλλον, εξοπλίζοντας τα παιδιά μας με τις γνώσεις και τις δεξιότητες που χρειάζονται για να πετύχουν. Χωρίς φόρους, η υγειονομική περίθαλψη και η εκπαίδευση θα ήταν πολυτέλειες προσβάσιμες μόνο στους πλούσιους. Οι φόροι διασφαλίζουν ότι όλοι έχουν ίσες ευκαιρίες να ζήσουν μια υγιή και ολοκληρωμένη ζωή. Οι φόροι διαδραματίζουν επίσης καθοριστικό ρόλο στη δημιουργία ενός δικτύου ασφαλείας για τα πιο ευάλωτα μέλη της κοινωνίας μας. Τα προγράμματα κοινωνικής πρόνοιας που χρηματοδοτούνται από φόρους παρέχουν σανίδα σωτηρίας σε όσους αντιμετωπίζουν δύσκολες καταστάσεις. Τα επιδόματα ανεργίας, για παράδειγμα, προσφέρουν οικονομική βοήθεια σε άτομα που έχουν χάσει την εργασία τους, βοηθώντας τα να τα βγάλουν πέρα, ενώ αναζητούν νέα απασχόληση. Τα επιδόματα αναπηρίας υποστηρίζουν όσους αδυνατούν να εργαστούν λόγω ασθένειας ή τραυματισμού. Επιπλέον, οι φόροι χρηματοδοτούν προγράμματα καταπολέμησης της φτώχειας, παρέχουν επισιτιστική και στεγαστική βοήθεια και προσφέρουν στήριξη σε ηλικιωμένους και άτομα με αναπηρία. Αυτά τα προγράμματα είναι απαραίτητα για να διασφαλιστεί ότι όλοι έχουν την ευκαιρία να ζήσουν με αξιοπρέπεια και ασφάλεια ανεξάρτητα από τις συνθήκες τους. Τμήμα 4. Χτίζοντας ένα ισχυρό θεμέλιο, δημόσιες υποδομές. Φανταστείτε έναν κόσμο χωρίς δρόμους, γέφυρες, δημόσιες συγκοινωνίες ή καθαρό νερό. Είναι δύσκολο να το φανταστούμε. Έτσι δεν είναι. Οι φόροι είναι τα δομικά στοιχεία των δημόσιων υποδομών, των βασικών συστημάτων που μας συνδέουν και διατηρούν τις κοινωνίες μας να λειτουργούν ομαλά. Οι φόροι χρηματοδοτούν την κατασκευή και συντήρηση δρόμων και γεφυρών, διασφαλίζοντας την ασφαλή και αποτελεσματική μεταφορά αγαθών και ανθρώπων. Υποστηρίζουν συστήματα δημόσιων συγκοινωνιών όπως λεωφορεία, τρένα και μετρό, παρέχοντας προσιτές και προσβάσιμες επιλογές μεταφοράς. Επιπλέον, οι φόροι χρηματοδοτούν την ανάπτυξη και συντήρηση μονάδων επεξεργασίας νερού, συστημάτων αποχέτευσης και δικτύων ενέργειας, παρέχοντάς μας καθαρό νερό αποχέτευση και αξιόπιστη ηλεκτρική ενέργεια. Αυτές οι επενδύσεις σε δημόσιες υποδομές είναι απαραίτητες για την οικονομική ανάπτυξη, τη δημόσια υγεία και τη συνολική ποιότητα ζωής μας. Τμήμα 5. Διασφάλιση της ασφάλειας, άμυνα και επιβολή του νόμου. Το να αισθανόμαστε ασφαλείς στις κοινότητές μας είναι πρωταρχικής σημασίας. Οι φόροι διαδραματίζουν ζωτικό ρόλο στη διασφάλιση της ασφάλειας μέσω της επιβολής του νόμου και της εθνικής άμυνας. Οι φόροι χρηματοδοτούν τα αστυνομικά μας τμήματα, τα πυροσβεστικά σώματα και τις υπηρεσίες έκτακτης ανάγκης, διασφαλίζοντας ότι η βοήθεια απέχει πάντα ένα τηλεφώνημα. Επιπλέον, οι φόροι υποστηρίζουν τις ένοπλες δυνάμεις μας, παρέχοντάς τους τους πόρους που χρειάζονται. Αυτό περιλαμβάνει χρηματοδότηση για στρατιωτικό προσωπικό, εξοπλισμό και εκπαίδευση. Τμήμα 6. Προώθηση της δικαιοσύνης, αναδιανομή του πλούτου.
Οι φόροι προωθούν τη δικαιοσύνη και την κοινωνική ισότητα μέσω της αναδιανομής του πλούτου. Η ανισότητα εισοδήματος αποτελεί διαρκή πρόκληση. Οι προοδευτικοί φόροι εισοδήματος συμβάλλουν στην αντιμετώπιση αυτού του ζητήματος. Τα άτομα με υψηλότερα εισοδήματα καταβάλουν μεγαλύτερο ποσοστό σε φόρους. Τα έσοδα χρηματοδοτούν κοινωνικά προγράμματα και δημόσιες υπηρεσίες. Τμήμα 7. Συμπέρασμα. Οι φόροι ως συλλογική επένδυση. Συμπερασματικά, οι φόροι δεν αποτελούν απλώς ένα οικονομικό βάρος, αλλά μάλλον μια συλλογική επένδυση στον εαυτό μας και στις κοινότητές μας. Είναι το θεμέλιο πάνω στο οποίο ζούμε μια δίκαιη, ευημερούσα και ασφαλή κοινωνία. Από τη χρηματοδότηση βασικών δημόσιων υπηρεσιών, όπως η υγειονομική περίθαλψη και η εκπαίδευση, έως τη διασφάλιση της ασφάλειας, την οικοδόμηση υποδομών και την προώθηση της δικαιοσύνης, οι φόροι αγγίζουν κάθε πτυχή της ζωής μας. Ενώ κανείς δεν απολαμβάνει να πληρώνει φόρους, είναι σημαντικό να θυμόμαστε ότι είναι το τίμημα που πληρώνουμε για μια πολιτισμένη κοινωνία. Εκπληρώνοντας τις φορολογικές μας υποχρεώσεις, συμβάλλουμε στο γενικότερο καλό και διασφαλίζουμε ένα καλύτερο μέλλον για τις επόμενες γενιές. Έτσι, την επόμενη φορά που θα πληρώσετε τους φόρους σας, θυμηθείτε ότι δεν εξοφλείτε πλήρως έναν λογαριασμό, επενδύετε σε λιτάνευα.